Πώς είσαι? Μια χαρά είμαι, βράχος. Αλήθεια. Δόξα τω Θεώ. Μπράβο. Το Ναι. βράχος, είναι πάντα βράχος ο βράχος? Ή... Ο βράχος Και- χτυπιέται πολύ από τα κύματα. Αλλά ο βράχος είναι βράχος. Ναι, ναι. Λέξ, μια χαρά είμαι τώρα, δόξα τω Θεώ, γιατί ή το έλεγες πάντα στη ζωή σου αυτό, Όχι, ρε παιδί αυτό, μου? χωρίς αυτό δεν πάω πουθενά. Από Ναι. μικρή το είχα, το δόξα τω Θεώ, γιατί πιστεύω ότι υπάρχει Θεός. Ναι. Ναι, εσύ πίστευες πάντα σε όλη σου τη ζωή από μικρή ή κάποια Από στιγμή μικρή, κάτι... μεγάλωσα σε τέτοια οικογένεια. Α. Αλλά αυτό θα μου πεις, κι άλλοι μεγαλώνουν και Ναι. εντάξει, δεν πολύ, ας πούμε. Ακόμη και Αλλά τον εγώ- αδικούμαστε. Συγγνώμη, σε διέκοψα. Ναι, ναι. Ναι, λες ότι... Αυτά είναι μέσα στη ζωή, ρε παιδιά. Δεν μπορεί να πάει η ζωή όλα έτσι. Μονόδρομος. Υπάρχει και στενά. Σε έχει βοηθήσει η πίστη αυτή? Ναι. Σε Πολύ. τι, Κατερίνα? Με έχει βοηθήσει ότι η ψυχή μου ήταν μέσα στην ταραχή. Οπότε έμπαιναμε σε μια εκκλησία ανά το κερί και μεταγίνωσα αλλιώς. Ναι. Γυρνούσες αλλιώς όμως σε καταστάσεις που δεν άλλαζαν. Άλλαξαν όμως. Α, Γιατί και η πίστη δεν είναι μαλλία. Κάναμε σήμερα και είναι αύριο. ναι. Εντάξει. Αυτά όμως είναι άλλα πράγματα που εγώ δεν μπορώ να τα εξηγήσω. Ναι, καλά, ναι. Ναι, ναι. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να εξηγήσει αυτά. Το «Σ' έχω κάνει Θεό», πώς γράφτηκε? Κοίταξε, ήμουν τυχερή. Μμ, Οι συντέτες που γράφανε, τραγούδια τα γράφανε πάνω μου. μμ. Οπότε και μπορούσα να τα πω έτσι. Αυτά μου άρεσαν, ας πούμε. Τα ερωτικά, τα βαθιά ερωτικά. Αλλά τώρα που λες για Πλάτωνος και Καουνάκη και Πανούση, αυτούς τους ανθρώπους, ποια είμαι εγώ που θα μπορούσα να τους απορρίψω τη στιγμή που μου κάναν πρόταση, γιατί θα μπορούσα να πω, εγώ έχω τις επιτυχίες μου και φτάνει, αυτά είναι, Ναι, ναι. τα τραγουδάω. Αλλά αφού μπορούσα να τα πω, γιατί να μην... Είναι τραγούδια τα οποία μπορεί να μην έγιναν μεγάλες επιτυχίες, ας πούμε, αλλά γινόντουσαν με το χρόνο. Και έχεις και στο βιογραφικό σου, ρε παιδί μου, ναι. ανθρώπους Αλλή. που... Και από βιογραφικό Έτσι. έχεις. Το «Σ' έχω κάνει Θεό». Πώς γράφτηκε, Κατερίνα? Ήμουν σε κάποια εταιρεία και ο παραγωγός μαζί με τον Καπύρη, και τον στιχουργό του Φόνο Θεοδόρου, τον Πάνο Καπύρη, ήρθα στο σπίτι να μου φέρουν ένα τραγούδι. Κακογραμμένο ήταν στην κασέτα τότε, δεν μπορούσα, ήταν κασέτες. Ναι. Δεν μπορούσα να το καταλάβω, αλλά λέω θα το πω. Και αυτό τύχη ήτανε. Ναι. Αλλά, παιδιά, για να σας πω, ακόμα σε έχω κάνει. Ακόμα. Ναι, και ακόμα, πόσα ακόμα. χρόνια μετά. Πολλά. Να σου πω, Κατερίνα, εσύ ξεκίνησες. Αφού τραγουδήθηκε με από την όπερα κιόλας. Έχεις, ναι, ναι, σωστό. Ναι. Είναι καράκια, αυτό δεν έχεις να ακούσει. Σ' άρεσε που έγινε όπερα? Βεβαίως. Α, εντάξει. Κοίτα, δεν έγινε κοροϊδευτικά. Όχι, έγινε με σοβαρή παραγωγή. Ναι. Κατερίνα, ξεκίνησες από ένα μαγαζί στη Λάρισα. Από τη Γερμανία ξεκίνησα. Από τη Γερμανία. Αλλά εκεί μικρή. Εκεί πόσο χρονών Μικρή. ξεκίνησες το τραγούδι? 15 κάπου και 16. Έπρεπε να τραγουδήσεις για να συντηρήσεις το σπίτι, την οικογένεια. Ωραία, έκανα και άλλες Ήταν- δουλειές εγώ από μικρή. Εγώ δουλεύω, είμαι εργατική. Από 13 χρονών. Όχι βέβαια στο τραγούδι. Όπου έβγαινε το ψωμί, παιδιά. Ναι. Γιατί καταλαβαίνετε και τα χρόνια ήταν. πολύ Φτώχεια. δύσκολα. Ναι, εντάξει. Και στο μαγαζί αυτό έπλαινες και τα πιάτα. Όχι. Τις άλλες μέρες που δεν τραγουδούσες. Το άκουσες ή δεν το έλεγες? όχι. Ήταν το ίδιο μαγαζί. Α, Έκανα διάφορες δουλειές. Μπας περιπτώσει, στην Άουσα. Ήμουν στη Γερμανία, πήγαμε στην Άουσα, δουλεύαμε, κάναμε και τέτοια. Τώρα το τραγούδι ήταν ένα πάθος. Μέσα από εκεί τραγουδούσα μόνη μου και έκλαιγα κατάκι. Έβαζα τα παράπονά μου. Τι καρέων, ξέρω εγώ και τίποτα. Και τα έφερε η τύχη έτσι. Και μπήκα στο τραγούδι. 15-16 χρονών. Οι γονείς τι Αυτά λέγανε? ήταν δύο παιδιά αδέρφια. Δεν το έχω και ποτέ και κακός. Απλώς ξεχνάμε κιόλας. ναι. Στην Γερμανία. Και ένας μπουσούκι και ο άλλος πλήκτρα. Και χρειαζόταν μια τραγουδίστρια σε ένα καλό μαγαζί της Γερμανίας. Καλά μαγαζιά, λαϊκά. Καταλαβαίνετε τώρα. Λοιπόν, και πήγα και τραγούδισα εκεί. Και το πρώτο μεροκάματο μου δώσανε. Γιατί ο βραδιές ήταν 150 μάρκα. Πολλά τότε.
150 μάρκα. Βέβαια. Πότε να πούμε αυτό, 74. Ναι. Τους άρεσα πολύ. Ναι. Και η μία δουλειά μετά έφερε την άλλη. Αλλά εμείς στο μυαλό μας είχαμε... Μαμά δεν ήθελε, όχι. Ερχόταν, παρακολουθούσε. Πώς. Όχι. Άρα μόνη σου ήσουν με έναν τρόπο. Ναι, μόνη μου. Μόνη σου θα υπερασπιζόσουν τον εαυτό σου αν χρειαζόταν. Ναι. Και θυμάμαι μια φορά ήρθε η αστυνομία και με έπαιξε από αυτή. Μου λέει, εσύ πόσο χρόνο είσαι? Κάνανε κοντρόλ. Ναι. Λέω 16, 16 δηλαδή. Μου λέει, έπρεπε να είσαι στο κρεβάτι σου. Ναι. Τέλος πάντων, και έτσι ξεκίνησα και μαζεύαμε χρήματα για να έρθουμε στην Ελλάδα τα εισιτήριά μας. Γιατί δεν υπήρχαν δουλειές πια τότε, δεν διώχναν τι κάναμε τόσο. Εκεί όμως ήμουν τυχερή, γιατί ξεκίνησα, γνώρισα τον Νίκολσον, ο οποίος ήταν μάνατζερ, σε πολύ μεγάλα ονόματα. Και ήρθε στη Γερμανία. Εκεί που τραγουδούσα εγώ, με τη Ζένη Βάνου, παιδιά, τότε. Ναι. Και έτσι γνωριστήκαμε. Αυτός ήταν μάνατζερ εδώ στην Ελλάδα. Με Μοσχολιού, με Μητροπάνου. Μεγάλα ονόματα, ναι. Μεγάλα ονόματα, ναι. Μου έδωσε την κάρτα του. Και εκεί, στη Γερμανία, έβαλε την κάρτα κάτω από το μαξιλάρι. Κρυφά. Ναι. Για να... Όταν πάμε στην Ελλάδα, να τον βρω. Ναι. Και τον βρήκα. Η μάνα μου είχε εμπιστοσύνη. Ναι. Σαν παιδί, ότι... Ναι. Αλλά πάλι φοβόταν. Εσύ ήθελες 16 χρονών να είσαι στον κρεβάτι σου, όπως έλεγε ο Πόλισμαν, ο Γερμανός. Εγώ Ήθελες 16 μου άρεσε χρονών. το τραγούδι, αλλά δεν φανταζόμουν ότι θα μπω στη δισκογραφία, θα κάνω. Μετά ένα παιδάκι μου τώρα. Αυτό λέω, ήθελε αυτό το παιδάκι να είναι σπίτι του, να πάει σχολείο να διαβάζει, να μην είναι το βράδυ να τραγουδάει, τέλος πάντων. Πάρα πολύ ο Σίμωνος, παιδιά, πάρα πολύ. Πήγα μέχρι Δευτέρα τάξη. Δεν πειράζει. Δημοτικό. Ωραία. Αλλά να σου πω, παιδιά μου, καλά είναι τα γράμματα, φυσικά. Πρέπει να ενθαρρύνουμε τους νέους να πηγαίνουν στο σχολείο, να μαθαίνουν γράμματα, γιατί αυτά χωρίς αυτά δεν κάνεις τίποτα. Αλλά κι εγώ όμως κάθισα σε κάτι θρανία. Ξέρεις τι γραμματιζόμενη είμαι. Έμαθες πολλά. Πολλά γράμματα. Σου στοίχησε η απόφαση, δεν ξέρω πώς έγινε, να μην συνεχίσεις το σχολείο. Δηλαδή, σε πλήγωσε τότε, σε στεναχώρησε? Όχι. Δεν έχω τέτοιο κενό μέσα μου. Όχι. Αλλά ακόμα και τώρα που είμαι σε αυτή την ηλικία, ανοίγω βιβλία, μαθαίνω. Όχι για να κάνω τη σπουδαία. Ναι, καταλαβαίνω. Για σένα. Για μένα μου αρέσει πολύ. Έρχεσαι στην Αθήνα, λοιπόν, παίρνεις τηλέφωνο τον Νίκολσον. Ποιο είναι το πραγματικό του όνομα του ανθρώπου? Νίκο. Νίκο, ωραία. Ο οποίος σε στέλνει Νίκολσον, για δουλειά παιδιά. στη Λάρισα. Μου είχε δώσει μια Γερμανίδα κάτι ωραία ρούχα. Ενώ είναι τώρα η κοπέλα του στη Ναι, Γερμανία. Τα βάζω κι εγώ. Δεν είχες ούτε ρούχα ούτε τίποτα. Τέτοια ρούχα τώρα ήταν. Ναι, βράδυ, ναι. Κορίτσι τώρα. Ναι. Γύρισα από τη Γερμανία στα 18. Τι να κάνεις? Λάρα. Πήρες το κτέλ και πήγες στη Λάρισα. Και πήγα στη Λάρισα. Ο Νίκολσον μου βρήκε δουλειά αμέσως στην Λάρισα. Κακοτημένο ήμουνα κιόλας. Με είδανε, δεν τους έκανα και μεγάλη εντύπωση όταν έφτασα εκεί. Ναι. Δηλαδή η τραγουδίστρια με τον αέρα της, ας πούμε. Ναι. Τον χρησμό της με αυτά. Αέρα δεν είχες ακόμα. Όχι. Ναι. Μικρό κορίτσι, Μικρό εντάξει. παιδί. Ναι. Άρα, Αλλά πώς φύγα ήταν και η νύχτα? τραγούδισα. Ναι. Πρόβα κάναμε και να ξεκινούσα το βράδυ. Ξεκίνησα με ένα κουτί μπισκότα και με ένα κουτί καρέλια. Μαζί μου. Ναι. Τέλος πάντων, Πληρωθήκατε εκείνο το βράδυ? Γιατί η επαρχία καμιά φορά μπορεί να έχει και αυτά. μας πλήρωνε ο άνθρωπος Μπράβο. κάθε εβδομάδα. Και όπως θα έπαιρνα τα λεφτά, τα έστελνα στη μάνα μου. Γιατί όταν ήρθαμε εδώ δεν είχαμε πουθενά να μείνουμε και μέναμε σε ένα ξενοδοχείο. Και σπίτι βρήκανε και όλα βρήκανε τον αδερφό μου. Και όταν γύρισα, έκατσα εκεί κοντά στα 2 χρόνια. 2 χρόνια στη Λάρισα. Βόλο. Ναι, Άρα εκεί χτίστηκες, εκεί έμαθες. Εκεί άλλα τα αυτά ήταν πολύ λαϊκά. Ναι. Ήταν σαν αυτό που διαβάζουμε στο «Αυτή νυχταμένη». Ναι, ακριβώς το ίδιο. Άγρια τότε η νύχτα. Ναι, Αυτό που λέμε είναι μια άγρια νύχτα. Κάθε καρδιάς καρύδι. Αλλιώς το λέμε τότε. Δηλαδή 18 κοπέλες
τραγουδήσει 18 κοπέλες, παιδιά. Μέσα σε ένα μαγαζί και ένας άντρας. Και στη Λάρισα θυμάμαι, ήταν και ο Τερζής μετά τη δεύτερη σεζόν που ήμουν εκεί. Ναι. Και εκείνος βέβαια δεν είχε ακόμα άλλη. Και εκείνος στην αρχή, ναι. Ένας άντρας. Καυγάδες. Ενώ ότι έχουν καυγάδες, φασαρίες. Το ότι έπρεπε να κάτσεις με τους πελάτες. Με τους πελάτες, ναι, το βράδυ, αν ήθελες, ξέρω εγώ, όταν τελείωνε. Αν ήθελες, Όχι, αν δεν ήθελες τότε. Κοίτα, εγώ δεν το λέω αυτό, γιατί κάποιες τραγουδίστριες μπορεί να παραξηγήσουν και να πούνε: εγώ δούλευα στα μπουζούκια, αλλά δεν πήγαινα στα τραπέζια. Εγώ πήγαινα. Αφού τότε τα κοριτσιά έτσι δουλεύανε, παιδιά. Ναι. Όχι ότι κάναμε και κάτι. Αν έλεγες, ναι. Πήγαινα γιατί κρατούσαμε συντροφιά. Ναι. Ο άλλος μπορεί να είναι μεθυσμένος σώμα και έκανε τις δικές μου τις βλακίες, με περιπτώσεις, αλλά Να πεις όχι, δεν θα πάω. δεν σε διώχνανε. Σε διώχνω, ναι. Άρα ήταν υποχρεωτικό να πας και να κάνεις παρέα, ας πούμε, στους Τότε, ναι. καλούς πελάτες. Ναι. Αυτό εσένα πώς έκανε να νιώθεις? Νόμιζα ότι έτσι ήταν. Θέλω να πω, εσύ Και στην ήθελες να Γερμανία που τραγουδάς. δουλεύω πάλι έτσι ήταν. Ήταν ευχάριστο, όχι? Όχι βέβαια. Όχι. Ναι, ναι. Αυτό θέλω να πω. Πώς Όχι. ένιωθες? Κοίτα, ευχάριστο είναι τώρα να πας και να πεις μια καλησπέρα. Στους καλούς Είναι πελάτες πιο νέο. αυτούς, Ναι, αλλά τώρα ναι. στην Κατερίνα Στανίση δεν σε ακουμπάει τίποτα. Εγώ δεν κατεβαίνω τώρα, κατεβαίνω κάτω, θα έρθω. Ναι, Δεν ξέρω, τώρα η ζωή μου είναι η πίστα. ναι. Ναι, ναι. Καυγάδες, Κατερίνα. Τι είναι. Καυγάδες για τα μάτια της τάδε, για το τραγούδι, για την παραγγελιά, γιατί έχουμε πιει πάρα πολύ. Ενώ στο μαγαζί. Καμιά φορά οι καυγάδες ξεκινάνε από το τίποτα. Βέβαια. Από το... Πολλά τέτοια. Αισθάνθηκες ποτέ Απειλή. κίνδυνο, απειλή? Εκεί, όταν είσαι έτσι, δεν έχεις ποτέ όνειρα, γιατί δεν ξέρεις που θα πάει. Θα σε δει κάποιος. Θα σου πει να κάνεις δίσκο, γιατί όλοι λέγανε «Ω, τι καλή φωνή, αυτό πρέπει να κάνεις δίσκο» και τα λοιπά. Αλλά ποιος να με δει εκεί, ποιος να με υποστηρίξει, ποιος να με πάρει από το χέρι και να μου πει «Ξέρεις, ο καθένας κοιτάει τη δουλειά του, τον εαυτό του, ας πούμε». Ναι, ναι. Εντάξει. Έλεγα όπου βγει το μεροκάματο να πέφτει. Ήτανε βασικά το μεροκάματο, δεν ήταν καμιά φιλοδοξία να γίνω στάρι κάτι. Το μεροκάματο να Αργότερα πεις. όμως, ναι. Εντάξει, Μέσα σου γιατί- μπορεί. Αλλά ήσασταν, θέλω να πω, λες, ξέρω εγώ παράδειγμα, ήταν 18 κορίτσια. Και τα 18 κορίτσια κάποια όνειρα θα είχαν. Αλλά δεν αλίμονο, γίνανε όλα αλίμονο. στα νήσι, βέβαια. Όχι, δεν γίνανε όλες τα λες. Αυτά είναι και τα 18 κορίτσια. Δεν είναι ότι τώρα δεν είναι καλές και τότε ήταν καλές όλες. Όχι. Περισσότερες ήταν άφανες τα κορίτσια. Α. Αφού εγώ έκανα σε γόντα, σε κοπέλες οι Με κλειστό οποίες... μικρόφωνο. Ναι. Ναι. Και αυτό Και λέω υπήρχε. στο μαέστρο, λέω, εγώ γιατί, αφού λέτε ότι ξέρω εγώ τα λέω και τα λοιπά, να κάνω από μέσα. Λέει και αυτή πώς θα τραγουδήσει. Άρα εσύ σου να πεις από τα παρασκήνια Λέω, με, ρε, μάλιστα. με αυτή με κλειστό Ναι, μικρόφωνο, ναι, αυτή έκανε... Ναι. Αλλά με ωραία ντυμένη Τότε σεξι. είχαμε το μικρόφωνο με τα καλώδια. Α, ναι. Άκου σας πω. Το καλώδια αυτήν της κοπέλας ήταν δεμένο στην τράμς. Κάτω, δεν ήταν στο βίσμα. Έλα ρε Κατερίνα, σταμάτα. Άκου που σου λέω τώρα. Αφού σου λέω τώρα. Ναι. Λοιπόν, και τραγουδάω εγώ αντί για αυτή. Από πίσω. Ναι. Και λέω, βρε μάλιστα, γιατί εγώ να... Μου λέει και αυτή πρέπει να τραγουδήσει. Να πάρει το αφεντικό τι θέλει. Τι θέλει, ναι, γιατί μπορεί να έχει από κάτω τους πελάτες της, οι άνθρωποι που έρχονταν να τη δούνε. Μην άκουσες τώρα που λένε, πω, τώρα δεν είναι... Τώρα είναι πολύ καλές φωνές. Υπάρχουν. Ναι. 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 Ναι, τώρα δεν γίνεται Αλλά τα αυτό που κορίτσια λες. τότε δουλεύανε, παιδιά. Δεν τα κατηγορώ. Όχι, αλίμονο. Κίνδυνο, συγγνώμη λίγο, κίνδυνο δεν μου είπες αν αισθάνθηκες ποτέ. Πολλές φορές κίνδυνο. Κίνδυνο, βέβαια. δηλαδή κίνδυνο να γίνεται ένας καυγάς να μην ξέρεις πού να φύγεις. Μόνο και καυγάδες γινόντουσαν και τραπέζια φεύγανε και πιάτα φεύγανε και παλαμαριά τα κάνανε. Αυτό, Πολλά ήθελα να σου τέτοια. πω, αν ένιωσες ποτέ άβολα με Ναι. χέρια να φεύγουν από εδώ και από εκεί. Έκλαιγα και έκανε? πάω στο αφεντικό. Α, Λέω αυτός έτσι και έτσι μου είπε. Μετά σε από στήριζε το αφεντικό. Εντάξει. Μετά από εδώ λέω, θέλω να με πάρει μαζί του. Καλά μου λέει, πες του ναι. Του ναι, εγώ δεν μπορούσα να ξαναπάω. Έστειλε μια άλλη κοπέλα, η οποία είναι φίλη μου και δεν υπάρχει πια. Πολύ μεγαλύτερη από μένα, που ξέρει πολύ καλή δουλειά αυτή. Δεν ήταν τραγουδίστρια αυτή, ήταν χορεύτρια. Και τον μέθησε, δεν ξέρω τι τον έκανε και μετά φύγαμε την πίσω πόρτα.
Για να σωθεί. Αυτή είναι η χαμένη Ο παιδί. ίδιο, ναι, όλο ίδιο. Πολλές φορές έφυγες από την πίσω πόρτα. Φεύγαμε από εκεί, φεύγαμε. Ναι, εννοώ για να μην σε δούνε, να μην. Πίναμε και Ξέρεις τι, πολύ. καμιά φορά. Πίνανε. Ξέρανε και τα ξενοδοχεία που μένανε. Πίνατε πολύ. Ποια? Όχι, Ναι, ναι. κατάλαβα. Πίνατε κι εσείς, πίνατε στα αλήθεια. Α, με τι ψέματα, πού θα το βάλαμε. Το έδειξα πότα. μια φορά κάτω και πήγε στα πόδια του λουνού. Α, Α, έκανες την γκάφα. πάτησες. Ναι, και με κοίταξε ευτυχώς το παιδί, ήταν εκλεπτισμένος. Μου λέει. Και ήταν παρέα, ξέρουν αυτοί, συμμαχός. Πώς βρήκες τον δρόμο σου, τέλος πάντων, από εκεί και ήρθες Αθήνα? Μετά και πήγα και σε άλλα μέρη της επαρχίας. Παιδιά, εγώ αυτά που σας λέω, ίσως μπορεί να μην πρέπει να τα πω, γιατί τώρα κι εγώ έχω. Εντάξει. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Μπορεί να πει κάποιος τώρα τι τα λες αυτά και εσύ τώρα είσαι ένα όνομα και ρευτό. Αυτά έχω. Και πέρασαν βέβαια Έχεις αυτά αυτές οι και τα άλλα. πληγές. Ναι. Πέρασαν αυτές οι πληγές βέβαια. Έτσι ξεκίνησα, δεν είχα άλλο τρόπο να ξεκινήσω. Αυτός ήταν ο δρόμος μου. Λοιπόν, έμαθα πολλά γράμματα από εκεί. Έγινα μία, θέλω να πιστεύω, πολύ καλή επαγγελματία στη δουλειά μου. Σε σκλήρινε, Κατερίνα. πω. Σε σκλήρινε λίγο αυτή η δουλειά εκεί. Δεν άφηνα τον εαυτό μου. Έλεγα μη χαλάσεις. Μην αλλάξεις. Με το ποτό κινδύνευσες. Όσο και να μην πιείς, πάλι πήγαινε κάτω. Θα πρώτο έκανα την προσευχή μου πρώτα. Δεν κατέβαινε παιδιά. Αλλά μετά, το δεύτερο, το τρίτο, συνήθιζα. Και φεύγαμε όλες έτσι. Ναι. Μας πήγαινε ο ταξιδής, ήξερε που πηγαίναμε στα ξενοδοχεία. Ναι. Και Πώς το γλίτωσες αυτό, Ποιο? πώς βγήκες από αυτό, από το ποτό, από αυτό. Μα δεν το ήθελα, με το Ναι. ζόρι το έπινα. Ναι, ναι. Δεν ήμουν πότης. Ναι. Άρα αυτά τα 2 χρόνια έβγαλες λεφτά, αλλά τα πλήρωσες κι εσύ. Και πληρώθηκες και τα πλήρωσες. Δεν γίνεται χωρίς πληρωμή, αγάπη μου γλυκιά. Τίποτα. Εδώ στο σπίτι τουλάχιστον καλύτερα τα πράγματα, βοηθούσες εσύ, ενώ την οικογένειά σου λίγο Έβγαλα κάπως. λεφτά. Πού τα πήγα τα λεφτά, εγώ τα έβγαλα. Και την οικογένειά μου τα έβγαλα. Ναι, αυτό λέω, Κάθε τους εβδομάδα με το που με βοηθούσες. πλήρωναν, ευτυχώς πέφταμε σε καλό μαγαζί. Μα είχε και πολλή δουλειά, παιδιά, τα μαγαζιά αυτά. Είχε πολύ δουλειά. Εγώ κάθε μέρα. Δούλευαν κάθε μέρα τα μαγαζιά. Με ντίγκα. Ναι. Μας έδινε μια επιταγή. Επιχειρηματίας αυτός να είναι καλά εκεί που είναι. Ναι. Εντάξει, έτυχες και σε καλή περίπτωση. Ναι. Και όπως τα έπαιρνα τα λεφτά, τα έστειλα στο σπίτι. Σε φέση έχεις φάει από μαγαζιά, από άλλα μαγαζιά στην επαρχία, φέση. Τότε και τα χρόνια όχι. Α, εντάξει. Όχι. Πληρώνουν καλά μαγαζιά. Η μαμά σου ήταν εδώ μαζί σου. Ο μπαμπάς σου. Ο παπάς μου έφυγε πολύ νέος. Α, έφυγε πολύ νέος. Ναι. Τον έχασες μικρή. Ναι. Ναι. Όχι και στη Γερμανία. Όχι, όχι. Όταν ήρθατε Ναι. εδώ Αθήνα, ναι. Αλλά δεν ήρθατε όλοι μαζί εδώ. Ήρθατε όλοι μαζί στην Αθήνα. Ναι, βέβαια. Ναι. Α, μάλιστα. Και μετά λοιπόν τι γίνεται, ποιος σε Μετά καλύπτει εκεί. τραγούδισα σε πολλά μέρη της επαρχίας. Ναι. Κάποιος θα σε Πήγα είδε, και κάπως στη θα σε... Θεσσαλονίκη Α, και εκεί με έστειλε ο Νίκολσον. Ναι. να είναι καλά. Και εκεί εγνώρισα τη Ρίτα εκεί, τη Σαχελαρίου. Ναι. Και Ήδη φίρμα η Ρίτα, μεγάλη μεγάλη, ναι. ονοματάρα και πλάτανος. Στο ίδιο μαγαζί ήσασταν. Τραγουδούσαμε εμείς Ναι. και η Ρίτα Ναι. τραγουδούσε Ως εκεί. πρώτο όνομα Ναι, εκεί, ναι, ναι. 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 Και Και εκεί γνωριστήκαμε. γίνεται Και- φίλες ή δεν ήσασταν στο ίδιο Όχι, δεν επίπεδο. όχι. Η Ρίτα τώρα τι φίλε δεν. Ναι. Άλλες βλέψεις είχα από παιδάκι, έμπαινα, έβγαινα. Της έκανα καλά φορητικά και της άρεσε. Ναι. Ναι. Και μετά έγινε γνωριμία με το γιο της. Εγώ είχα το μυαλό μου στην οικογένεια, τα παιδιά. Ήθελες να κάνεις σκεφτόμουν οικογένεια. τον αδερφό μου που ήταν μικρός, αυτό με έδινε πολύ. Λες και με ξεριζώνανε γιατί ήταν μόνοι τους. Φάγανε ή πιάνε τι κάνανε. Πήραν αυτό που έγινε, τα λεπτά που τους έστειλα. Προσπαθούσαμε να στηριχτούμε. Είχα το μυαλό μου, ας πούμε, δεν είχα τέτοια πράγματα. Βέβαια είχα κάνει και κάποιες σχέσεις πιο παλιά με κάποια άλλα παιδιά. Ένα παιδί, δεν πότε πρόλαβα. Και ήρθαμε στην Αθήνα.
Όταν ήρθατε στην Αθήνα, εσύ ήσουν ήδη με τον γιο της Ρίτας, όχι? Και ναι και Στην όχι. αρχή, Και ναι. και όχι. Η Ρίτα ήταν σύμφωνη με Πότε αυτό. το έμαθε, Αυτοί ναι. με ήθελαν. Ναι. Α, Με ήθελαν εμένα. Αλλά μετά έγινε σχέση και προσπαθούσα να ξεφύγω. Αλλά το ριζικό, παιδιά, δεν πήγα εγώ γιατί ήταν η Ρίτα και μήπως με βοηθούσε. Γιατί δεν είχαμε τέτοια επαφή. Ότι έλα και θα σε στηρίξω. παρότι ήσουνα η σχέση του γιού της. Δεν το ξέρει τότε. Α, δεν το ξέρει, οκ. Όχι, αλλά Εντάξει, εντάξει. μπορεί να το είχε υποψιαστεί. Εντάξει, ωραία. Ναι. Έπειτα μετά στην Αθήνα, ας πούμε, από το ένα μαγαζί στο άλλο και έτσι πήρα το κολλάι κι εγώ. Η Ρίτα Σακελαρίου σε αγάπησε, σε ήθελες για την Όχι, να δεν μπεις στην νομίζω ότι με οικογένεια. αγάπησε. Ναι. Ρίτα. Ήταν μια γυναίκα η οποία είχε πολλά στο κεφάλι της κι αυτή. Ναι. Με γάμους, με παιδιά, με το ένα, με το άλλο. Ήταν κουρασμένη γυναίκα. Δεν μπορούσα να πεις, φίλε. Εντάξει, κάποιες φορές έτσι ερχόμασταν πιο κοντά. Εσύ ήθελες να έρθετε πιο κοντά. Ναι, γιατί όχι, Ήθελες. βεβαίως ήθελα. Την κατάλαβες κάποια στιγμή. Δεν την κατάλαβα. Δεν κατάλαβα ότι είχε δικά της Τα δικά θέματα. της Ναι. πράγματα, ναι. Ναι. Παντρεύεσαι τελικά. Ναι. Ναι. Κάνεις Γιο της. οικογένεια. Και πρώτη πήγα εγώ στην εκκλησία, μετά ήρθε ο γαμπρός. Συνήθως δεν συνέβαινε. Πώς έγινε αυτό? Α, ναι. Με μεγάλη καθυστέρηση ήρθε. Ήρθε μια κυρία και μου λέει: μην κατεβαίνεις από το αυτοκίνητο. Είχα ανάψει τα σκαλιά εγώ ήδη. Δεν ήρθε, μου λέει ο γαμπρός. Λέω, καλά, δεν πειράζει. Φαινόταν ότι. Ήτανε δεν- σημάδι αυτό. Ναι, σημάδι. Σημάδια είχαμε πολύ πιο μπροστά, αλλά έλεγα: αν δεν παντρευτώ, δεν θα χωρίσω. Τι έλεγες, δεν κατάλαβα. Αν δεν παντρευτώ. Δεν θα χωρίσω. Γιατί το έλεγες αυτό, Τι σημαίνει, εγώ δεν το τι κατάλαβα. εννοούσες. Ότι Γιατί έπρεπε να παντρευτώ. Είχα πει όλοι από πάνω να παντρεύσουν κάτι. Εκείνο, εκείνη. Ο περίγυρος, οι φίλοι, Ναι, η ναι. οικογένεια και τέτοια. Αλλά τότε που παντρεύτηκα εγώ, είχα ήδη το μυστικό μου έρωτα. ναι. Α, είχες κάνει. Ναι, Το οποίο? τραγουδούσαμε σε πολλά μαγαζιά στην Αθήνα με τη Ναι, Ρίτα ναι. Μετάτζη. Ναι. Έγινε τόσο γρήγορα γνωστό, τουλάχιστον στο Σαφίρης, που έγραψε ένα χαρτί και έβαλε την υπογραφή του ότι αυτό θα γίνει χρυσό. Ναι. Τι χρυσός τότε και αυτά. Είχα και εγώ τις φιλοδοξίες μου μετά. Ήθελα και εγώ, αφού όλος ο κόσμος έλεγε Ναι. αυτό, ναι. Όπως και όλα τα κορίτσια θέλα κάπου να φτάσουν, έτσι και εγώ. Και Έφτασες πολύ ψηλά. Αυτό δεν άρεσε στον Με άντρα σου. μία. αυτό στον άντρα μου άρεσε. Στην πεθερά μου δεν άρεσε αυτό τότε. Δεν άρεσε στη Ρίτα Σακελαρίου, λοιπόν. Το ότι εσύ Ναι, έκανες ναι. επιτυχία. Πώς το κατάλαβες αυτό, πώς το αντιλήφθηκες. Το έλεγε, το έδειχνε. Το έδειχνε. Σε Ίσως σημείο μην να είναι καταλαβαίνεις. συμμάτωση, πολύ. Ναι. Το έδειχνε γιατί μια μέρα είχε έρθει ο παραγωγός, όχι, ο διευθύντης, εταιρεία, Ναι, η εταιρεία. σε ένα μαγαζί που τραγουδούσαμε. Και πήγα και εγώ να τους καλωσπερίσω με τη γυναίκα του άνθρωπος. Γενέστατη. Ναι, ναι. Αλλά οι άνθρωποι, όπως καθόντουσαν, τον έπαιρνε και ύπνο στον άνθρωπο, ξέρεις, γιατί ερχόντουσαν από λόγω του ότι είναι άνθρωποι δικοί τους απελευθερία. Ναι. Ξέρεις, από ενδιαφέρον, σου άμα δεν πάει εταιρεία, πώς θα πάει, ας πούμε. Και άκουσα τη Ρίτα που λέει στον άνθρωπο αυτό, είχα υπογράψει συμβόλαιο, αλλά το τραγούδι δεν το έχω πει ακόμα. Α, Ναι. Θα το είπα. Μην την πάρεις, ναι. Θα κάνει μία. είπε για την ύφη της, Ναι, ένα λεπτό. Το είπε για να το ακούσεις ή το πες και Δεν το είχα άκουσες. μιλήσει ακόμα. Ναι, εντάξει. Όχι, όχι, ήταν εκεί, που σου και δυνατά, αλλά εγώ άκουσα. Α, να το άκουσες. Ναι, ναι, ναι. Σε πίκρανε. Στεναχώρησε. Στεναχώρησε. Σε προβληματισμό. Ναι. Δεν με θέλει. Και δεν ξέρω τώρα γιατί. Γιατί δεν τώρα με την πείρα που έχεις των χρόνων, έκανες την ίδια δουλειά, βρέθηκες στις ίδιες δόξες. Επειδή Έχεις λέγανε βγάζεις- κάποιοι ότι τι καλή φωνή έχει αυτή, μην την αφήσετε έτσι, τους κάνει φωνή αυτό, μην κάθεσαι από πίσω, θα είσαι ουρά, δεν θέλουν άλλες λαϊκές, θέλουν να είναι μόνες τους.
Ίσως και αυτό. Ναι. Ο ανταγωνισμός του καλλιτέχνη. Ναι, του καλλιτέχνη, γιατί. Κάποιον, δεν είπα Τέλος όλο. πάντων, Ναι. ναι. Ναι, αλλά όταν είσαι και από κοντά, ναι, υπάρχει και μια ανταγωνισμός μεγαλύτερος. Ο γάμος Άρεσε. πόσο κράτησε? 14 χρόνια. Αυτά τα και 14 χρόνια Τι είναι συμφιλιωθήκατε τα 7 και ποτέ? 7. 7 πριν το γάμο και 7 μετά. Συνολικά στη σχέση 14. Ναι, ναι. Ωραία, εσύ τα ήξερες όλα αυτά όταν αποφάσισες να παντρευτείς. Άρα, Ναι. εκείνος πώς ήταν? Τι πώς ήταν. Πώς ήταν απέναντί σου? Δεν παίρνω καλά τώρα, μην ανοίξουμε τέτοια. Όχι, όχι, από πού ούτε από πριν. Βεβαίως, Ναι. καλέ. Βεβαίως. Αλλά έφευγε. Μετά ξανά πάλι μαζί, ξέρω πώς είναι Ναι. αυτά Ναι. αρρωστημένα πράγματα. Ναι, σχετικά είναι μια σχέση Ναι, ναι. περίεργη. Δεν είχα κι εγώ, ρε παιδιά, να στηριχτώ κάπου. Ή να με ζητήσεις έναν βοήθεια άνθρωπο. από κάπου. Ναι. Δεν ήθελα να τα πω στην οικογένειά μου, στην μάνα μου, στην αχωρήσω, να τους... Ναι. Τα κράταγες Έπειτα μέσα έλεγα, και αν φύγω και μείνω χωρίς δουλειά, πού θα πάω. Πού θα... Ήταν και αυτή η ανασφάλεια. Παρότι ήσουν άρχισες να γίνεις συστανίση. Ναι, μετά... Παρότι. Ή μετά που έγινες συστανίση και βρήκες τη δύναμη έφυγες. Μετά πέσαν και... Κοιτάξτε, μα λέμε και τους τραγούδι το δίκαιο. Εγώ μπορεί να τραγουδούσα μαζί τους, αλλά ο κόσμος ερχόταν για τη ρήτρα, για τον γράχτη. Ναι. Και μέσα από εκεί άκουγαν και μένανε. Ναι. Κατάλαβες τι γίνεται. Και λέει ο παραγωγός ο Νίκος ο Καραγιάννης, αν μου λέει έτσι. Επήρε και ο Μουσαφίρης, ο οποίος μου λέει αυτό το τραγούδι θα το πεις. Δεν ήθελες να το πεις? Πώς δεν ήθελα. Α, ήθελε, λέω ναι. κι εγώ. Πώς δεν ήθελα. Αφού καθυστερούσαμε. Λέω τι θα γίνει 2 χρόνια το τραγούδι και δεν θα Ναι, το ναι. πω. Γιατί καθυστέρησε τόσο πολύ αυτό το τραγούδι? Καθυστέρησε, δεν ξέρω τώρα τι είχε γίνει εκεί με Ναι. την εταιρεία. Άλλαξε η ζωή σου μετά από αυτό. Η επαγγελματική σου ζωή. Βεβαίως. Άζεις πολλές και Για όνομα Πολλά. πια. Πολλά, Εσύ στη πολλά, Μαρκίζα πολλά. ψηλά. πολλά. Πολλά, Ναι. Σου έδωσε Αλλά- άλλο πράγμα. Περπάτησα στα αγκάθια όμως για να γίνει αυτό. Δεν έγινε αμέσως. Τι εννοείς? Πολλά χρόνια πέρασαν. Ναι. Για ταινία είστε δηλαδή. Κάπως ταινία είναι όλο αυτό που λες. Αν είναι, λέει, ο καθένας έχει την ιστορία του, βέβαια. Εντάξει. Καλά, δεν έχουν όλες οι ιστορίες τα ίδια σκαμπανεβάσματα. Ναι, ναι. Κοίταξε, δεν θέλω να μπω. Σε τώρα. λεπτομέρειες. Όλη νύχτα ξέρει τι πέρασα εγώ. Ο Νταλάρας, ο Καζατζίδης, ο Ζαμπέτας, πότε μπήκαν στη ζωή σου? Θεόστατα. Ποιος ήταν πρώτος, ο Καζατζίδης, Ταλάρας. ο Νταλάρας? Ναι. Ήταν το 83. Τραγούσα σε ένα μαγαζί κάπου στην πλατεία Αμερικής. Τέλος πάντων προηγήθηκε ένα τηλέφωνο όμως. Εγώ είχα το μυστικό μου έτσι μόνο. Ένα δίσκο. Ένα δίσκο, αλλά. Ένα δίσκο, όχι ένα τραγούδι. διαμάντια. Ναι. Ναι, ναι. Καλά τραγούδια. Εντάξει, τώρα μες στη νύχτα και στο ευρύ κοινό, εντάξει. Αλλά με το Ταλάρο όμως ήταν αυτές οι ωραίες στιγμές. Μωρέ, ούτε στα όνειρά μου. Πουθενά. Ο Νταλάρας πήρε ήταν. Ο μαζί τον Νταλάρας που είναι Νταλάρα. και σήμερα, έτσι δεν είναι? Δεν τολμώ να Εκεί πω ψηλά. συνεργαστήκαμε. Δεν μ' αρέσει αυτό. Ήμουνα μικρή κοπέλα, μόλις ξεκίνησε η δισκογραφία. Με πήρε, δεν συνεργαστήκαμε. Εκείνος ήταν το όνομα. Το ρώτησες ποτέ, τι είδες σε μένα, γιατί? Όχι, όχι, το τρεπόμουν πάρα πολύ. Του Όχι, μιλούσε το στο πληθυντικό? τρεπόμουν. Ναι, στην αρχή μου λέει, κοίτα, δεν θέλω. Έτσι, ναι. Αλλά ένας δάσκαλος, έμαθα τόσα πολλά από εκείνον, πάρα πολλά, και ελπίζω κι εγώ να, να πήρα κάτι, ας πούμε. Αλλά μέσα σε μια νύχτα, γιατί τότε ήταν από την ΕΡΤ, μετάδοση απευθείας, ξέρω, κάναμε στον Ορφέα εκεί, η καρδιά μου χτυπούσε. Έναμε στο ήρθε και με είδε ο άνθρωπος στο μαγαζί. Γιατί εντάξει, μου λέει η φωνή της, καλή. Μήπως είναι καλά παραλιακό, ξέρω εγώ τι να είναι αυτή. Ναι. Αλλά και μετά στο Ολυμπιακό στάδιο, παιδιά. Στη Βεβαίως. συναυλία, ναι. Και ο Καζατζίδης πώς μπήκε στη ζωή σου? Και αυτό, Αυτό σε βρήκε ή η εταιρεία? όχι δεν με βρει καμία εταιρεία, ούτε στο ένα ούτε στο άλλο. Ναι, ναι. Να εξηγούμεθα, να μην παραξηγούμεθα, Ναι, δεν ναι. έχω προξενιά με κανέναν. Ναι. Άρα ο ίδιος ο Καζατζίδης. Ο Ταλάρας κάπου με άκουσε και με ζήτησε και Ωραία. έτσι έβγαλε αυτό. Λοιπόν, όσο για τον Καζατζίδη, εκείνη την εποχή έκανα κι εγώ ένα δίσκο. Τον Τάκτο, τον Σούκα.
Και έπεσε ένα τηλέφωνο και είπανε, είμαστε εδώ με την Κατερίνα και έχουμε ηχογράφηση. Και ήρθαν οι άνθρωποι, θα έρθει ο Στέλιος εδώ, τι λέτε, τώρα τι γίνεται. Το άγχος μου πάει, δεν μπορούσα να τραγουδήσω. Εκεί γνωριστήκαμε. Και έβαλε ένα τραγούδι ο Σούκας να ακούσουμε, του Στέλιου. Και λέω τώρα αυτό τι είναι. Και μου λέει θα το πεις εσύ. Εγώ μου δεν σε παρακολουθώ. Ας μην είμαι στη δουλειά. Δηλαδή κάποια ραδιόφωνα άκουγε, γιατί και αυτός είχε το άτυπο με ραδιόφωνα. Δεν τον παίζανε τα ραδιόφωνα. Ο καημό έφυγε. Άκου τώρα, μεγάλος τραγουδιστής, πρώτος τραγουδιστής. Βέβαια, αυτό θα αντιμετωπίσουμε και εμείς τώρα. Ναι. Εδώ και πολλά χρόνια. Δεν παίζουν. Πολλά χρόνια. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Κοίταξε, υπάρχουν ραδιόφωνα και ραδιόφωνα που παίζουν, έχουν τη γραμμή τη δική τους κτλ. Εντάξει, δεν είπαμε, αλλά λαϊκά ραδιόφωνα. Τα λαϊκά παίζουν. ραδιόφωνα, ναι. Δεν παίζουν. Τι άνθρωπος ήταν ο Καζατζίδης, ήταν λίγο πολύ αυτό που ξέρουμε Μήπως όλοι. παίζουν δημοτικά, που είναι. Όχι. Να υπάρχει και ένα ραδιόφωνο που να παίζει δημοτικά. Κάπου υπάρχει, Δεν πώς δεν υπάρχει. Ποιος τα Τι ακούει? λες, στην Καρδίτσα Μαρτίνς όλα δημοτικά παίζουν. Στην Καρδίτσα εδώ. Όχι, Εδώ έχει δεν έχει. Εδώ είναι τα Λέει, μέσα, το τα βάζω μεγάλα το και πρώτο. καλά. Πού είναι που παίζουν. Κάπου θα έχει. Έλα τώρα. Λοιπόν, λέω τι άνθρωπος ήταν ο Ακούω. Καζατζίδης, λίγο δεν πολύ τους αυτό ακούω που καθόλου. ξέρουμε όλοι. Τι, ό,τι, τι ξέρετε. Αυτό που ξέρουμε, ότι ήταν ντόπρος, Είχε αντιθέσεις. ευθύς. Αυτό το Καζατζίδη, θες. μετά από την. Έλεγε την άποψή του χωρίς να τον Παιδιά, υπολογίζει. αφού έγινε το τραγούδι αυτό, όταν βγήκε, πήγα στο μαγαζί και δεν μου μιλούσε κανένας. Άντε. Μετά την επιτυχία του Καζατζίδη, Ναι, το ντουέτο αυτό. Τι να σου πω. δεν σου μιλούσε Αλλά κανείς. εγώ κέρδισα όμως κι άλλο κοινό. Πέρα από αυτό όμως είχα δηλαδή τα όνειρα καμιά φορά γίνονται και πραγματικότητα. Έλεγα, μα θα το γνωρίσω αυτόν τον άνθρωπο, πώς θα το γνωρίσω. Γιατί εγώ από μικρή πάντοτε τα περισσότερα τραγούδια που έλεγα, χωρίς τη δισκογραφία που είχα, αντρικά τραγούδια. Μου πήγαιναν πολύ αυτά τα αντρικά τραγούδια. Ναι. Ξέρεις. Και έτσι έγινε. Είχαμε και μετά, ας πούμε, ιστορία. Συνεργασία, Δηλαδή, μιλούσαμε, έκανε άλλους 2 δίσκους, έβαλε και τραγούδισα τα χωριατικά του, πολλά. Μιλούσατε μέχρι το τέλος του. Ναι, πήγαμε και τον είδα. Ναι. Πήγε στο νοσοκομείο. Και πριν από αυτό, κάναμε περιοδίες. Περιοδία από εκεί και περνούσαμε αναγκαστικά από το Κωνσταντίνο. Α, Ναι. οπότε περνούσατε. Και το βλέπω, δηλαδή είχαμε επικοινωνία, μιλούσαμε, Ναι. κάναμε. Ναι. Αφού μου λέει μια μέρα με φτάνει λέει, στο τηλέφωνο. Πόση ώρα μιλάτε. Μιλούσατε για τη μουσική ή ήσασταν φίλοι, λέγατε και άλλα πράγματα. Κι άλλα λέγαμε. Ναι. Ναι, και προσωπικά και πολλά. Μετά το διαζύγιό σου, ξαναερωτεύτηκες, ξαναμπήκες σε αυτό, Ναι, πώς δεν ερωτεύτηκα. ήσουν θετική. Ερωτεύτηκα, αλλά είχα πάντα το φόβο να μην κάνω γάμο και τέτοια όπως και δεν έκανα. μην κάνεις. Με κάποιους κάνει γάμο. Να ανθρώπους. μην κάνεις γάμο. Με κάποιους ανθρώπους, εντάξει, τους σκέφτομαι, τους θυμάμαι με ωραίο έτσι, λογισμό. Ναι. Με κάποιους πάλι όχι, με κάποιους ανθρώπους που εντάξει δεν κράτησε και πολύ. Ναι. Αλήθεια, τώρα σε αυτό το Φαίνεται σημείο το που βρίσκεσαι της πράγμα. καριέρας σου. Για πες, Φαίνεται το πράγμα ότι δεν μου πήγαινε και πολύ η συμβίωση. Γιατί. Πώς το κατάλαβες αυτό? Γιατί έχω συμβιώσει. Στατιστικά. κάποιους ανθρώπους. Όχι, έχω συμβιώσει. Ναι. Έχω προσωπική πείρα. Τι δεν σου πήγαινε. Τι- 1-2 μπορεί να πέσεις έξω. Ναι. Τι είναι αυτό που δεν σου πήγαινε. Καλά, δεν είχαμε και λόγο. Καλά, ναι. Ναι. Πώς κατάλαβες Αυτό ότι εσύ ξέρω. δεν είσαι αυτή η γυναίκα που θέλει να. Τι κατάλαβες δηλαδή. Δεν πίστευαν ότι η Κατερίνα, εκτός και αν ήταν κανένας άνθρωπος που ήταν πολύ ψαγμένος και πολύ περπατημένος, να σε καταλάβει. Εγώ στο σπίτι μου δεν είμαι η Στανίση, είμαι η Κατερίνα. Ναι. Είπα και στον Ναι, κόσμο ναι. η Κατερίνα, έτσι μου λέει. Καλά, ναι. Ήρθαν πολλοί για τη Στανίση. Λοιπόν, Ε? ναι. Οπότε φαίνεται ότι τους έτρωγε το Στανίση. Αυτό ήθελαν. Και όταν είσαι και λίγος και κοντός δεν εννοώ στον άστρο. Όχι, Ναι, εννοείς, σαν, ναι, σαν μέγεθος. Ναι,
νιώθεις αυτό το κόμπλεξ της κατωτερότητος. Δεν μπορείς να πίστεψεις ότι η Κατερίνα θα μαγειρέψει. Θα κάνει δουλειές στο σπίτι της. Έπρεπε να είσαι με το λαμέ, δηλαδή, πώς το φανταζόντουσαν. Αυτό φανταζόμουν. Εσύ δεν μπορούσε να ξεχωρίσεις, αν μπορούσες να ξεχωρίσεις, μάλλον σωστό, ποιος έρχεται και το στιανίσει και ποιος έρχεται για την Κατερίνα. Εντάξει, δεν πέφτεις πάντα, Διάννα. Όχι, δεν και πέφτεις άνθρωποι πάντα. οι οποίοι είναι στο ψέμα πρωταγωνιστές. Ναι. Ακόμη και σε σένα, που ας πούμε λίγο γνωρίζεις καλύτερα από όλους τους χαρακτήρες. Έτσι από μόλις των το ανθρώπων. πίστεψα από εδώ. Λοιπόν, Προφανώς θα ήθελες να πιστέψεις. Γι' αυτό και πίστεψες. Θέλω να πω, ξέρεις, ένας άνθρωπος που είναι ρομαντικός ή πιστεύει στις σχέσεις, πιστεύεις ότι αυτό που σου λέει ο άλλος είναι αλήθεια. Δεν είναι η πρώτη σου σκέψη που με κοροϊδεύει. όχι βέβαια. Αυτό. Ναι. Καλά, και καμιά φορά δεν ξέρω κι εγώ, είναι και κοροϊδία και η ίδια. Ήμουνα στην και νέο παγίδα. κορίτσι και έλεγα να φτιάξω τη ζωή μου. Ναι. Να μην είμαι μόνη μου. Ναι, ναι, ναι. Λέω και η ζωή δεν βγαίνει και μόνος σου. ας πούμε, έτσι συνέχεια. Αλλά δεν μας έκατσε εκεί. Που λέει και η νεολαία. Που λέει, Κατερίνα, στην καριέρα σου πήρες το σεβασμό που Έπειτα ήθελες. να βρω ανθρώπους οι οποίοι είναι κομπλεξικοί. Δηλαδή δεν ξέρουν ποιος είσαι, ξέρουν ποιος είσαι. Οπότε υπάρχει ο ανταγωνισμός. Και πού σε ξέρει αυτό, και γιατί σου μιλάει. Πρέπει εμένα με ξέρουν και οι πέτρες. Πού με ξέρουν, είχες και μιλήσουν τέτοια. οι άνθρωποι. Ναι. Και τότε ήσουν και τώρα δεν είσαι. Δηλαδή να σε υποβιβάσει, Να σε υποβιβάσει, ναι. να σε υποβαθμίσει, να σε ρίξει από εκεί που... Εγώ για να πάω εκεί, περπάτησα πάρα πολύ τη νύχτα και την ημέρα και τη ζωή. Δεν μπορεί να μου τη δει κανένας εμένα έτσι. Δεν είναι δυνατόν να συνδυώνω με έναν άνθρωπο και να κρατάω μου. Είναι δυνατόν, εγώ δεν το κάνω, είμαι τόσο απλός άνθρωπος. Και γιατί να μην είμαι, τι είμαι. Μια κοπέλα ήμουνα, που είχα μια καλή φωνή και έκανα αυτό που έκανα. Και ο κόσμος αυτό το εκτιμάει. Ναι, Δεν αλήθεια. ξέρω λίγο πολύ. Αλήθεια. Άρα, Λοιπόν, ζεις με έναν άνθρωπο και θες να τον μη βιβάσεις, αντί να τον ξεψώνεις και να περνάει καλά. καλά. Ναι, Τότε κάτι δεν τον είπες. κάνω έτσι από αυτό, δεν μπορώ να Κάτι ζήσω είπες. έτσι, όχι παιδιά. Ναι. Οπότε παιδιά, εδώ και 15 χρόνια, η Κατερίνα έχει ηρεμήσει τόσο πολύ, τα έχει ζήσει όλα αυτά, τα ξέρει και ξέρεις τι καλά περνάω. δεν σου λείπει λίγο, ρε παιδί μου. Μια Καθόλου, συντροφικότητα. όχι, έφυγε. Κοίτα, ποιος δεν θέλει να είναι τον άνθρωπο. Αυτό λέω, Ο συντροφικότητα δεν λέω. άνθρωπος γεννήθηκε για να συνδέεται με κάποιον άνθρωπο, δεν μπορεί να είναι μόνος. Αλλά επειδή εγώ όμως έχω κάνει τέτοια πράγματα, έχω ζήσει. Άρα δεν σου λείπει τίποτα. Νιώθεις ότι είσαι χορτάτη. Θα μπορούσα να ήμουν καλύτερα, παιδιά. Ναι. Εντάξει. Ναι. Αλλά το έχω βγάλει από το μυαλό μου και δεν μου λείπει κάτι, όχι. Ναι. Η ζωή μου είναι γεμάτη και έτσι. Ωραία. Αν σε έλεγε κάποιο ήσουν τυχερή ή άτυχη στον έρωτα στη ζωή σου, υπάρχει μια απάντηση καθαρή. Δεν ξέρω αν είμαι τυχερή, πώς θα είμαι. Δεν ξέρω τι θα είμαι τυχερή. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Γι' αυτό σου λέω πώς ορίζεις εσύ. Μου Είσαι έλεγε θεωρείς άλλος τυχερή ή πάρ' το άτυχη. αυτοκίνητό μου, που είναι πανάκριβο, να πας να το θρακάρεις. Λέω γιατί να το χτύπεις το αυτοκίνητο, για να γίνει δώρος. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή- Δεν το κατάλαβα. Δηλαδή, Κάποιος ήθελε να πάρει το αυτοκίνητό στο τρακάρι. Όχι. το δικό του το αυτοκίνητο. Να πάρει η Κατερίνα το αυτοκίνητό του να το τρακάρει. Ναι, να ακουστεί για να... Δηλαδή, πώς να σου το πω. Είναι ακουστεί αυτός ή Αυτός ποιος εγώ. ήταν ο Χριστός αυτός. Όχι ρε παιδί μου. Αλλά ήθελε να. Ότι για ναι, να κάνουμε σοου. Είναι δυνατόν. Είναι προφανώς. Ναι. Γιατί το λέτε αυτό. Βεβαίως. Εδώ άλλοι βγαίνουνε, πληρώνουν τους δημοσιογράφους, δεν ξέρω τι κάνουν, δίνουν αυτό. Ελάτε, θα είμαστε εκεί. Άλλα αυτό για να διαφημίσεις λίγο τη δουλειά σου, τη ζωή σου, ξέρω εγώ κάτι. Εσύ από το γάμο και μετά. Εγώ δεν όμως, τα κάνω αυτά, αυτοί τα κάνανε. Ναι, κατάλαβα. Εσύ από το γάμο. Κατάλαβα ότι με εκμεταλλευόντουσαν, Ναι. πώς θα το πω τώρα, Το πες. εκμετάλλευση. Με κάποιο τρόπο. Δεν είναι μόνο χρηματικό. Υπάρχει πολλές μορφές. Καταλαβες τι γίνεται. Ναι. Να είναι μαζί, να κάνουν. Ναι. Τα βλέπεις όμως γρήγορα. Θέλω να πω ότι ο γάμος σου έδωσε τόσες δυσάρεστες εμπειρίες που μετά καταλάβαινες γρήγορα και δεν ανεχώσουν κιόλας. Δηλαδή, ανεχώσουν μετά, ενώ στις άλλες σου σχέσεις. Όχι, Όχι, αυτό. δεν φεύγω όμως αμέσως. Α. Λέω, σε κάποια στιγμή, Δίνεις δεύτερη ευκαιρία Ναι, ναι. προφανώς. ναι, Ναι. μήπως
Το ρίσε Κώστη. Τι να πω, πέρασε τόσο πολύ καλά. Τι τέτοιες που βγαίνουν έτσι, ζήλευαν πάρα πολύ. Μέχρι και τον ίσκιο μου. Τον μιλούσα, τι έκανα. Δηλαδή δεν έχεις προσωπική ζωή, δική σου προσωπική. Άνθρωπος δεν είσαι, δεν είναι. Εμένα δεν μπορώ, δεν το έχω, αυτό το έχω από μικρή, μη με εγκλωβίζεις. Ας είμαι ελεύθερη, να είμαι καλή. Σωστό αυτό. Κατερίνα, από τον κόσμο πήρες το σεβασμό που ήθελες? Πάρα πολύ. Όλα τα αφήνω στον κόσμο. Όλα. Πάρα πολύ. Μεγάλη κουβέντα είναι αυτή. Είσαι χορτασμένη δηλαδή από αυτό το κομμάτι. Είμαι ικανοποιημένη πάρα πολύ από την δουλειά μου. Ναι. Πάρα πολύ. Μπορεί να έτρεξα, μπορεί να έκανα, εντάξει, μας περιπτώσει, αλλά βγήκε σε καλό. Διότι ο κόσμος δεν είναι μόνο ότι σε θαυμάζω και νορμάλ, εντάξει. Ναι. Έχει να μιλήσει μεγάλο σεβασμό. Να μην σου πω ότι αν πω αγάπη, θα πω θα είμαι αχάριστη, κάτι παραπάνω. Ναι, είναι λατρεία. Είναι Άρα την λατρεία. πήρες την αγάπη από τον κόσμο και ποια είδους αγάπη την Και είχες? δουλειά, δούλεψα πάρα πολύ. Κατερίνα, Πολύ η δούλεψα, αγάπη, δουλεύω σαν το σκυλί ακόμα. η αγάπη του κόσμου ήτανε για τα τραγούδια ή για σένα σαν προσωπικότητα? Όλο αυτό μαζί. Πώς το Αυτό- εκλάμβανες εσύ? Πιστεύω εγώ, τα τραγούδια μου τους αγγίζουν, αλλά γνωρίζοντάς με, έρχονται στο μαγαζί, που τραγουδώ, δεν ξέρω πού, ή από κάποια λίγα πράγματα που μάτια έχουν ακούσει από μένα, έχουν ταυτιστεί. Έχεις πει πολλές αλήθειες, πολύ βαθιές, που μη σου πω δεν λέγονται κιόλας. Ναι, δεν λέγω. Ναι. Και πού? Και πο- Τα μισά είχε πει. Ναι, όχι σε εμάς. Τα άλλα μισά γενικά. πρέπει να τα γράψεις. Με ποια δύναμη τα είπες όλα αυτά? Τι ήταν αυτό που σε έκανε να τα πεις όλα αυτά? Γιατί μ' αρέσει η αλήθεια. Ναι, Γιατί είσαι ειλικρινής, ναι. ναι. Τι να πω, γιατί να το κρύψω. Λέγαμε στο βίντεο ότι έχουν έρθει γυναίκες που έχουν ταυτιστεί μαζί σου σε διάφορες στιγμές της ζωής σου και σου έχουν πει είμαι σαν εσένα. Ναι, Είναι μεγάλο φορτίο αυτό? κλαίνε. Και κλαίνε. Είναι φορτίο για Ναι. σένα ή χαρά? Όχι, είναι χαρά. Ναι. Είναι χαρά γιατί το να ταυτίζεται κάποιος μαζί σου, λες ότι κάτι έχω κι εγώ. Το έχω. Απλώς ταυτίζεται στη δυστυχία, αυτό είναι το Ναι. κακό, αλλά Εντάξει. είναι και αυτό ένας κοινός τόπος. Ναι. Κοίτα, υπάρχει πολλοί κόσμος, Πώς δεν ο υπάρχει? οποίος είναι... Τώρα τελευταία αρχίζουμε και ακούμε όμως ιστορίες και αρχίζουν και μιλάνε οι γυναίκες. Η νύχτα, τα μπουζούκια, η νύχτα, τελειώσανε. Ρε, αυτά τα μπουζούκια, μην τα Τελειώσανε. κατηγορείτε. Εγώ δεν τα κατηγορούμε καθόλου. Εγώ τα αγαπάω όπως και να ήταν, Όχι. γιατί μέσα από τα νύχτα ξέρεις πόσος κόσμος έχει φάει ψωμάκι. Το έχεις πει άλλωστε εσύ ότι εσύ είσαι μπουζουξού. Πάρα πολύ. Λες ότι είναι τιμή σου και καμπάρι σου είναι Ναι. μπουζουξού. Το έχεις πει. Λοιπόν, ο Παρκαδόρος σπούδασε το γιο του και τον έκανε γιατρό από τα μπουζούκια. Η κυρία Μαρία που έπαιρνε πιάτα σπούδασε τα παιδιά της από τα μπουζούκια. Το λουλούδι, σερβιτόρι, Είναι μια Όλα βιομηχανία. τα Μέχρι το ταξί που Βιομηχανία. έρχεται να πάρει το Βέβαια, πελάτη. βέβαια. Συμφωνώ. Λέω αν αυτή η εποχή έχει περάσει. Τα μπουζούκια. ναι, Τώρα καλά. είναι 2 μέρες τη βδομάδα, είναι μουσικές σκηνές, δεν υπάρχουν λουλούδια σε πολλά Και μαγαζιά. τότε ήταν μπουάτ, δεν έχει τι σημασία. έχει. Τώρα όμως είναι μεγαλύτερο αυτό το κομμάτι, δεν ξέρω. Και τα λαϊκά Τώρα μαγαζιά όμως- περιορίζονται. Τώρα όμως και το τραγούδι δεν είναι αυτό που ήταν. Έχει διαφοροποιηθεί. Τότε, ας πούμε, αυτά που λένε τώρα τα λέγαμε ελαφρά. Και που τραγουδούσαν στα που είπες σκηνές. Στις μουσικές σκηνές, Εγώ μπουάτ, πίστες ναι. ξέρω τώρα. Εντάξει, τώρα. Τέλος πάντων, ναι, έχει αλλάξει. Και πηγαίνουν και μπροστά εκεί βέβαια. Έχει άλλο κοινό. Καθένας έχει το κοινό. Καλά, λίγο. Σε κούρασαν τα μπουζούκια? Αλλά γιατί... τα μπουζούκια, όλα τα μικρά τα μπουζούκια, τα μπουζούκια είναι το σπίτι μου. Τα μπουζούκια, Ναι, το σπίτι μου. Βέβαια, παρά το τόσα χρόνια καριέρας. όχι εκείνα τα μπουζούκια. Τα μπουζούκια τα σωστά, τα ωραία, να βγει ο κόσμος στη Ναι, μέρα. ναι, ναι. Εγώ αυτό που στεναχωριέμαι, έρχονται κόσμος, κάποιοι όμως από τους πολύ νέους. Δεν διασκεδάζουν. Τι κάνεις? Όπως τότε που, παιδί μου, έβγαινε ο άλλος, πήγαινε να πάρει να διασκεδάσει.
με τη γυναίκα του, τη φίλη του, οτιδήποτε. Έβλεπες ότι διασκέδασαν ο μισθωτός με τον, ξέρω εγώ, βιομήχανο. Ναι. Κάποια στιγμή γινόντουσαν όλοι ένα, χόρευαν μαζί. Μία ώρα τραγουδάω, μία ώρα το στο κινητό. Πήγα κι εγώ από πάνω, λέω, δεν αγοράστηκες. Μία ώρα. Είναι σκέδωση αυτή. Το τι πληρώνεις καλά, γιατί έρχεσαι. Έλατε κάτι σπίτι σου, να το δεις στην τηλεόραση. Ναι. Είχες ποτέ θαυμαστές από αυτούς που έχουμε ακούσει γενικά, κάτι πλούσιους που πηγαίνανε και λέγανε πάρε αυτά τα δαχτυλίδια, πάρε αυτά τα αυτοκίνητα. Και αυτοκίνητα είχα, Ναι. και αυτά που είπες είχα. Α, είχες Κατερίνα Και τα τέτοια. έδωσα πίσω. Τα έδωσες Και πίσω. άλλοι που μου τα κάναν δώρο, που τα ζητήσαν μόνοι τους. Γιατί Κάνουνε είδανε, δώρο και μετά σου πήσαν πίσω. Για πες. γιατί είδαν ότι δεν υπάρχει, Α. ξέρεις, Ανταπόκριση. υπόκριση και τέτοια. Οπότε θα έχω ζήσει όλα αυτά που είπατε. Ναι, ναι, ναι. Ναι, γιατί δεν είμαι και μικρούλα. Έχω ζήσει. κι εγώ. Και τα ρούχα εκείνα, τα καλά, τα κρυβά, τα χρυσοπληρωμένα. Αυτά Τα κουβά, τα κρατάς όλα. Εγώ αυτά, ό,τι έκανα από τη δουλειά μου, μα έχω πάρει ένα σπίτι. Μα πήρα τα ρούχα μου, οτιδήποτε πήρα, ήθελα να είναι δικά μου, τα έχω πληρώσει εγώ και είναι δικά μου. Δεν μπορεί να μου τα πάρει κανένας. Ναι. Αλλά σε μια σχέση, ρε παιδί μου, Ναι. ξέρω εγώ, Ναι, του ναι. κάνω ένα δώρο. Περάσαμε κάποιες ωραίες στιγμές. Ναι. Το ζητάς πίσω. Όχι, βέβαια. Είσαι μαγλαμά. Πολλές φορές έγινε αυτό. Πολλές φορές έγινε Και αυτό. πιο μικρή αλλιώτιτα, κάνα δώρο, πάρουσε ενθουσιασμό, σου λέει αυτή είναι Όχι, εγώ έλεγα για θαυμαστές. για θαυμαστές και θαυμαστές. Και θαυμαστές. Κάνανε κάτι ακραίο για σένα. Κάποιος θαυμαστής να κάνει κάτι ακραίο. Η Λία Ρίχτο που λέει Ναι. το. Ηλιά ρίχτω. Ρίχτω, θα φύγουν και τα μπουχάλια και τα όλα. Έγινε Τα αυτό. Σου τυχαία. Ποια. Αυτό ρε παιδί μου, ρίχτω, να είναι όλο το μαγαζί Πρώτα κασέ. δεκαετία του 80 δεν θα υπήρχε ρίχτω. Αυτό να Όταν πεις. έβγαινε στα νήσι και έλεγα η σαρόφια που δεν γίνεται καλά, φεύγουν τα τραπέζια και τα πια λέω πάει, απόψε δεν γυρνάω στο σπίτι μου. Ο Σταμάτης πώς σε βρήκε, Σταμάτης. Κραουνάκη. ο Κραουνάκης, ναι. Και σου έδωσε και τα δύο υπέροχα τραγούδια. Ξέχαστα, ξέχαστα. Τα τραγουδάω βέβαια, τα τραγούδια του, ειδικά την Κυριακή. Ναι. Είχα πάει στην Αυστραλία και χτύπησε το τηλέφωνο, μόλις αφήχθη. Ναι. Μου λέει ο Κραουνάκης. Α, λέω Κραουνάκης. Είχατε Μεγάλος ο ξαναμιλήσει? Κραουνάκης, όχι. Ποτέ. Μια δεν- φορά τον είχα δει στην καλά. δισκογραφική εταιρεία κάπου, ήταν να μου δώσει ένα τραγούδι. Αλλά τελικά δεν τα βρήκαν, δεν ξέρω Ναι, τι ναι. έγινε την εταιρεία. Και μου λέει: έχω ένα τραγούδι, λέω, όταν επιστρέψω θα έρθω. Όταν ήρθα και άκουσα το τραγούδι, ναι, λέω: δεν θα πάμε στο στούντιο. Μου λέει: εδώ θα το τραγουδήσεις, στο σπίτι του. Είχε ένα μικρόφωνο. Λέω: εγώ νόμιζα κανονικά θα πάμε στο στούντιο. Το τραγούδισα εκεί. Αυτό το τραγούδι είναι τραγουδισμένο εκεί. Ναι, εκεί. Άντε ρε. Μια χαρά είναι, μου είναι φίλη. Ναι. Έχει- Αλλά έχει τέτοια. Ποια τραγούδια πρέπει να λες? Όμως ο Κραουνάκης, πολύ καλό παιδί είναι. Πάρα πολύ καλό. Ποια τραγούδια πρέπει να λες οπωσδήποτε στο μαγαζί ακόμη και σήμερα? Η στοιχεία μου οπωσδήποτε. Ναι. Α, ο Κραουνάκης που είπες τώρα μου λέει το μυστικό μου έρωτα είναι Ευαγγέλιο. Ναι, ναι, τα αγαπάει αυτά, του αρέσουν. Του αρέσουν. Ναι. Ποια άλλα τραγούδια είναι Ευαγγέλιο? Σε έχω κάνει Θεό, Ναι, ναι, ναι. ναι. τότε η αρρώστια. Κύριε, με ποιος- συγγνώμη, συγχωρείτε, κύριε, ποιος είστε? Αλλά αυτό πια χοροπηδάνε μέχρι πάνω. Αλήθεια. Τα παιδιά, όλος ο κόσμος. Εντάξει. Όλα τα τραγούδια. Εντάξει, μας μεγάλος μπορώ να είσαι. πω. Πάρα πολλά. Τώρα Πολλά, έχεις κάποιο πολλά. όνειρο, Κατερίνα. Ένα όνειρο Απατηλώ. αποφυμένο, απατηλό. Όχι ναι. απατηλό. Ό,τι θέλεις. Τίποτα δεν απατηλώ για σένα. Με τα όνειρα δεν τα έχω και πολύ καλά όσο μεγαλώνω. Ναι. Αλλά κάνε όνειρα. Κάποια θα βγουν. Ναι. Άμα δεν κάνεις όνειρα, τίποτα δεν βγαίνει. Άρα κάνεις όνειρα. Φυσικά.